φτάσαμε. Πού φτάσαμε? Στον Άγιο Θανάσιο. Ήρθαμε στον παλιό Άγιο Θανάσιο. Παναγία μου, φαίνομαι σαν να βγω. Το φως είναι, να ξέρετε, haters. Και έλεγε. Πνίγεται, πεθαίνει. Ναι, πεθαίνω. Ήρθαμε εδώ για Σαββατοκυριακό. Ναι, για ένα Σαββατοκύριακο. Να είναι και ο Θοδωρής και η Μαρία μαζί μας. Θα σας δείξουμε στο βίντεο στην πορεία. Καλέ, κάτσε λίγο. Εδώ, ωραία, εσύ δεν φαίνεσαι όμως. Εδώ. Λοιπόν, μια χαρά. Ήρθαμε παλιό Άγιο Θανάσιο για το σουκού. Έχουμε φτάσει στο δωμάτιο. Είναι 6 ώρα. Κάνουμε ένα tour στο δωμάτιο. Να κάνουμε ένα tour στο δωμάτιο. Τι θες να πεις άλλο? Τίποτα. Α, μόνο αυτό. Να κάνουμε ένα tour στο δωμάτιο. Τα είπα όλα γιατί είμαι ενθουσιασμένη που ήρθαμε εδώ. Οπότε τα είπα όλα. Και ξέρουμε ότι αργήσαμε να βγάλουμε μια εβδομάδα βίντεο, αλλά ήμασταν άρρωστοι. Ναι, είχαμε τη γρήπη. Ναι, είχαμε τη γρήπη Α, Β, Γ, Δ, όπως λέγεται, τέλος πάντων, είχαμε αυτή τη γρήπη. Οπότε αργήσαμε να βγάλουμε βίντεο και θα σας πάρουμε μαζί μας σε αυτό το διήμερο. Κάτσετε, σε αυτό το διήμερο. Ναι. Αυτό. Άντε, πάει. Λοιπόν, ανοίγουμε την κουρτίνα. Μπαίνω, ξέρω εγώ. Εδώ βλέπετε το τζάκι. Θα το ανάψουμε το βραδάκι. Εδώ το καναπέ. Εδώ το καναπέ. Εδώ ο καναπές. Εδώ βλέπετε ένα μπονόμπο. Εδώ βλέπετε το κρεβάτι. Μάκη! Έχει και καθρέφτη. Εδώ είναι το μπάνιο. Ωραίο μπάνιο. Με στυλ υδρομασάζ. Έχουμε αυτό. Ένα μικρό ωραίο μπανάκι. Κολόχαρτο. Καδάκι. Αυτά. Πάμε ρε, ετοιμαστούμε να πάμε βόλτα. Να πάει εννοεί. Εννοώ να πάμε βόλτα. Όλοι μαζί. Εννοεί να πάνε βόλτα. Με κάνει bullying. Το bully. Ωραία, το κρατάς στο πρόχειρο. Κάτσε να δεν έχουμε έναν άλλο. Πες το. Εδώ ακριβώς. Εδώ. Είμαστε. Ακριβώς σε αυτό το σημείο. Κάπου εδώ. Στα γενέθλια του Βασίλη είχα φάει μια επική γλίστρα και αυτό. Αλλά γιατί είχα δει μια πίτσα. Όχι ολόκληρη. Εννοώ ότι είχα δει ένα μαγαζί με πίτσα και ήθελα να πάω να δω αν έχει όντως. Αν είναι ανοιχτά. Γιατί πεινούσα. Και έπεσα. Να, εδώ πέρα άφησα κάπου. Το σήμα. Κάπου εδώ ήταν, παιδιά. Κάπου εδώ πέρα. Τώρα προχωράμε. Χιονίζει λίγο, αλλά εντάξει. Θα πείτε γεια. Και εδώ βλέπετε Θοδωρή και Μαρία. Κόψτε όμως, γιατί δεν έχεις βάλει τα μικρόφωνα. Κάτσε, γιατί έχει μια δήλωση. Θα ήθελα να κάνω μια δήλωση. Εδώ πέρα το φιλικό μας ζευγάρι, στο vlog που ήταν της δράμας, μας έκοψε όλα τα πλάνα. Όχι, σας Δεν είπα. κατάλαβε. Εδώ. Εγώ Λέει ψέματα. Από εδώ η κυρία. Σκέφτηκα να μην παραπονεθεί ο Θοδωρής, όχι κάτι άλλο, κατάλαβες. Ο Στίβεν. Στίβεν. Στίβ λέει, όχι Στίβεν λέει. Θα σας πω ότι στο σημείο που περάσαμε εμείς πριν από λίγο, έχω φάει μια επική σαβούρντα πέρσι. Ένα μαγαζί με πίτσες ρε φίλε και θέλω να φάω. Και έτσι όπως προχωρούσα έφαγα μια σαβούρντα. Πίτσα δεν έφαγα, σαβούρντα έφαγα. Τώρα ξεκίνησε να χιονίζει. Λίγο, όχι πολύ. Δεν ξέρω αν φαίνεται καθόλου. Ξεκίνησε να χιονίζει. Και θα πάμε τώρα να παίξουμε σε ένα μαγαζί που έχει ανοίξει στον Άγιο Θανάσιο που έχει μπιλιάρδο. Και έχουμε και μια δήλωση. Καλησπέρα στο vlog, καλησπέρα στους φίλους. Θα ήθελα να κάνω μια δήλωση σχετικά με το προηγούμενο vlog. Εδώ πέρα το φιλικό μας ζευγάρι απέκλεισε πάρα πολλά πλάνα μας. Είχα λόγο. Ήθελε να μας επικαλύψει την φήμη. Δεν ξέρω. Δεν ήθελα να κάνω ρεζίλι το Θοδωρή. Γιατί είχα πολύ άσχημα πλάνα γενικά. Εγώ ήμουν όμορφη ωστόσο. Ναι, ισχύει. Εσύ πάλι άστο. Κι εγώ ήμουν όμορφος. Εγώ δεν μίλησα γι' αυτό. Θες να πεις εσύ κάτι? Όχι. Αυτή ήταν η δήλωση, τώρα θα βάλω τον καινούριο μου σκούφο. Ναι, περιμένω. Πάμε. Πήρα έναν σκούφο. Αυτός εδώ είναι ο σκούφος. Και αυτός εκεί είναι ο Στίβεν. Κράτα αγάπη μου, να Κράτα βάλω τη το σκούφο. σακούλα. Ο καθένας ό,τι μπορεί γενικά. Σου πάει το λεοπάρ. Πάμε. Και αυτός είναι ο σκούφος φορεμένος. Τέλειο, 10 στα 10.
Και είδαμε και άλλα πράγματα που θέλαμε να πάρουμε, αλλά είχε χάρη τώρα και δεν τα πήραμε. Τι έχεις να πεις που σε έσωσα στο προηγούμενο βίντεο και δεν έβαλα πολλά πλάνα σου? Νιώθω δυστυχισμένος. Ευχαριστώ, πρέπει να πεις. Διότι τα πιο αυθόρμητα είναι τα καλύτερα. Θα τα βάλω σε bloopers σε αυτό το βίντεο, πρόσεχε τι λες. Εντάξει. Εντάξει λοιπόν. Περιμένω τα bloopers στο τέλος του vlog. Ωραία, εγώ θα το βάλω μια φορά να ξέρετε. Έλα. Εσένα. Μια κούκλα. Κάνουμε ένα outfit check. Φοράω σκουφί, κασκόλ, παλτό, φούτερ, μπλούζα και μποτάκι και αυτό. Και ο καφές μου. Και είμαι. Και από πίσω η Μάρια. Το Θοδωρή. Πω, το πιάσε αυτό. το φάνε ηλικία. Δεν παίζει να το πιάσε αυτό, τώρα το Όχι. ξαναπιάσει. Τώρα βγάλε. Βγάζω. Κάνε. Έπαιξε το μικρόφωνο. Δεν πειράζει. Δεν Όσο πειράζει. είναι ανοιχτό. Μάλιστα. Εδώ. Υπέροχο. Ναι, υπέροχο. Έργο τέχνης. Έργο τέχνης. Κοιτάξτε εδώ τι τραβάμε. Δεν είναι υπέροχο. Κάνε μία δήλωση. Τι δήλωση θες να κάνω τέτοια ώρα? Τέτοια ώρα. Κάθισα πίσω από τη Μαρία γιατί έχω μάθει. Τελευταία φορά που κάθισα πίσω από το Θοδωρή δεν πήγε καλά αυτή γενικά. Ωραία. Μη γελάς καθόλου. Δες που σας πάμε. Στα χιόνια. Σε απάτητο μέρος που Θα το πατήσουμε εμείς. το πατάμε πρώτη φορά εμείς και η τελευταία θα είναι γιατί θα μας φάνε μετά οι λύκοι. Ακούγες. Α, ωραία. Ανακουφίζουμε όλο αυτό που περνάει η ώρα. Θοδωρή, μην κουνάς τόσο πολύ ρε. Ισχύει, Πιο σιγά. κοπελιέμαι, ρε. Πιο σιγά ρε, να βγάζουμε βίντεο. Δεν Το κόλπο τώρα. μπορώ να βγάλω και... Τέλειο. Πολύ ωραίο. Ο δρόμος με τις Λεύκες. Το έχω σε βίντεο παιδιά. Ποιο? Αυτό. Φτάσουμε εδώ. Το πόδι, παιδιά, κοιτάξτε εδώ χιόνι. Κοιτάξτε που είναι το λάστιχο. Κοιτάξτε που είναι το χιόνι. Εδώ έχουμε photo shooting. Το backstage πώς είναι από πίσω, παιδιά, να ξέρετε, έτσι είναι. Παιδιά, είμαστε στην Άρνια. Αλλά είναι πολύ ωραία, μαγευτικά.
Όταν έχεις έναν ζαβό φίλο Λογικά θα το βρει κάποια στιγμή. και προσπαθεί να ανέβει εκεί πάνω που έχει χιόνι. Κοιτάξτε. Δεν προσπαθεί όμως τώρα. Εδώ. Έτσι. Άντε βρε μαλάκα, φύγε μπροστά. Καταγράφω. Την ομορφιά που δεν έχει.